Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Σήμερα σας έχω φανταστικά σοκολατάκια εκεί της Βασούλας. Είναι εκπληκτικά, είναι ανάλαφρα, είναι καλοκαιρινά, είναι σοκολατένια και φραουλένια. Τα υλικά που έχουν μέσα αυτά τα σοκολατάκια μου τα αγαπάτε όλοι. Ξεκινάμε με μαρμελάδα φράουλα, με πραλίνα φουντουκιού, όποια σας αρέσει. Εμένα εδώ πέρα είναι νουκρέμα, no sponsor. Θα τα βουτήξω σε κουβερτούρα Νεστλέ γάλακτος που λατρεύω, no sponsor. Θα τα φτιάξουμε τα φανταστικά σοκολατάκια εκεί της Βασούλας με τα γεμιστά λατίνι με φράουλα και φυσικά σοκολατάκια και γλυκά. Χωρίς μασκαρπόνε από το Lidl η Βασούλα δεν φτιάχνει. No sponsor. Θα τα λατρέψετε. Θα τα φτιάχνετε συνέχεια. Είναι τα πιο ωραία σοκολατάκια που σας ετοίμασα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο στάδιο για τα φανταστικά σοκολατάκια εκεί της Βασούλας είναι: θα πάρουμε τα μπισκότα. Εδώ πέρα βλέπετε, έτσι, θα το ανοίξω και θα βγάλω την κρεμούλα από μέσα, σε όλα τα μπισκότα. Αυτό θα γίνει. Αφού έβγαλα από όλα τα μπισκότα μου την κρέμα, τη βλέπετε, θα τη βάλω 1 λεπτό στο φούρνο μικροκυμάτων, γιατί θέλω να γίνει ρευστή η κρέμα των μπισκότων. Παιδιά, όποιος δεν έχει φούρνο μικροκυμάτων, μην μου κάνετε ερωτήσεις τρελές από κάτω. Βάλτε τη σε ένα κατσαρολάκι να ζεστάνετε. Γιατί μου λέτε, Βασούλα, δεν έχω φούρνο μικροκυμάτων, πού να ζεστάνω? Ρε παιδιά, μην μου κάνετε τέτοιες ερωτήσεις, γιατί με τρελαίνετε. Λοιπόν, και τα μπισκότα όλα τα έχω βάλει στο μούλτι μου και θα τα τρίψω. Πάμε πρώτα να λιώσουμε την κρέμα από τα μπισκότα μας και έρχομαι. Λοιπόν, έτριψα τα μπισκότα μου στο μούλτι, τα έκανα σκόνη. Κοιτάξτε τι ωραία που γίνει η κρέμα μου. 1 λεπτό στο μάικρο, τη ρίχνω μέσα στο μείγμα για τα σοκολατάκια. Φράουλα, σοκολάτα φράουλα. Τα σοκολατάκια εκεί της Βασούλας που θα σας τρελάνουνε. Λοιπόν, είναι πανεύκολα, είναι φανταστικά, δεν είναι πρωτότυπα, είναι γρήγορα, δροσερά, καλοκαιρινά. Δεν θέλουμε γλυκά που βλέπουμε 100 κιλά ζάχαρη, σιρόπια, φύλλα, γκανάς και αυτά και γίνεται ένας χαμός. Γλυκά καλοκαιρινά θέλουμε τώρα, παιδιά. Εύκολα, γρήγορα. Λοιπόν, τώρα τι κάνω? Έχω εδώ πέρα τη φράουλά μου, τη μαρμελάδα μου, μέσα και αυτή. Δοσολογίες στα πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής που μας κάνει ο Δημήτρης και σε καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο. Οκ, τρελοκουζινάκια μου. Λοιπόν, ρίχνουμε την πραλίνα μας. Παιδιά, θα ξετρελαθείτε, δεν υπάρχουν αυτά τα σοκολατάκια, όπου και να ψάξετε. Δεν υπάρχουν. Λοιπόν, καλά, τις σαχιβάδες τις έχω ερωτευτεί, έτσι. Έχω τρελαθεί με αυτές τις σαχιβάδες. Είναι κούκλες. Λοιπόν, και τώρα τι άλλο θα κάνω? Θα ρίξω και το μασκαρπόνε μου. Και αυτό είναι όλο. Βάζουμε και το μασκαρπόνε. Καθίσα να πάρω ένα κουτάλι γιατί δεν το θέλω όλο. Θα βάλω το μισό μασκαρπόνε και αρχίζω και ανακατεύω πολύ καλά τα υλικά μου. Και αυτά, παιδιά, είναι τα φανταστικά σοκολατάκια εκεί της Βασούλας. Λοιπόν, βάζω γάντι και έρχομαι να τα ανακατέψω πολύ καλά, γιατί με τη Μαρίζα δεν γίνεται, και να τα πλάσουμε. Και αφού έβαλα γαντάκια και ζύμωσα πολύ καλά όλα τα υλικά, έγινε αυτό εδώ το σοκολατένιο φραουλένιο μείγμα. Το βάζω στην κατάψυξη από μισή ώρα μέχρι 1. Θα σας πω ακριβώς όταν τα βγάλω. Αφού πρώτα θα το καλύψετε όλο με διάφανη μεμβράνη. Λοιπόν, το μείγμα το άφησα 40 λεπτά στην κατάψυξη για να μπορώ να πλάσω τα σοκολατάκια μου. Με ένα κουτάλι
Θα πάρουμε να το γεμίσουμε. Θέλετε μεγάλο σοκολατάκι, θα κάνετε μεγάλο. Θέλετε μικρό, πάρτε ένα κουταλάκι του γλυκού. Εγώ θέλω μεγάλο σοκολατάκι. Λοιπόν, βλέπετε, παίρνω μία κουταλιά από το μείγμα μου, 40 λεπτά στην κατάψυξη. Έχω κάνει την κουβερτούρα μου Μπεν Μαρίν τι εννοώ? Έχω βάλει μία κατσαρόλα με νερό, από πάνω έβαλα αυτό το πυρεξάκι, έβαλα μέσα την κουβερτούρα μου και μία κουταλιά της σούπας καλαμπόκελο για να τελειώσω. Και τώρα θα κάνουμε τα σοκολατάκια που είναι πανεύκολο. 1 λεπτό φοράω γαντάκι, γιατί τώρα πρέπει να βάλω γαντάκι. Ναι. Όσο λοιπόν εγώ φοράω τα γαντάκια μου, η μυρωδιά της φράουλας και της πραλίνας με έχουν τρελάνει και αυτά τα σοκολατάκια εκεί στις βασούλας θα τα λατρέψετε, θα τα ερωτευτείτε. Λοιπόν, εδώ έχουμε 2 πυρνάκια και τώρα τι είπαμε? Πήραμε μία κουταλιά της σούπας από το μείγμα μας. Παιδιά, δεν υπάρχουν. Το κάνουμε σοκολατάκι. Παιδιά, αλήθεια, είναι τρέλα, είναι αρρώστια. Το βλέπετε? Εδώ κοιτάξτε τη φράουλα, Χριστέ μου. Και τι κάνω? Βουτάω μέσα στη λιωμένη μου σοκολάτα. Κάνω μία κρακ. Και αυτό ρε παιδιά είναι όλο. Τόσο δύσκολο. Δεν νομίζω, εγώ σας κάνω ωραία, εύκολα, γρήγορα πραγματάκια. Και τι θα κάνω? Θα το πάρω από εδώ αφού το στραγγίξω πολύ καλά. Και έχω βάλει εδώ πέρα ένα ωραίο σουπλά και το αφήνω εδώ. Θα κρυώσει καλά. Να σας κάνω και ένα κοντινό. Θα τα βάλουμε στο ψυγείο μας 3 ώρες περίπου και έρχομαι να σας ιεράσω. Πάω να φτιάξω όλα τα φραουλένια, σοκολατένια, τρουφάκια εκεί στις βασούλας. Που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Είναι σαν να τρως kiss, είναι σαν να τρως λίλα πάουζερ, μέσα η γέμιση είναι σαν brownies, απ' έξω είναι η σοκολάτα γάλακτος και γίνεται της κολάσεως. Θα τα φτιάξετε γιατί είναι πανεύκολα, γιατί είναι γρήγορα, γιατί είναι χιλιονόσημα και γιατί είναι από τη βασούλα σας. Έχω ξετρελαθεί, τα μυαλά μου έχουν βγει έξω από το κεφάλι μου, σας μιλάω ειλικρινά. Και ήταν η φλασιά της στιγμής με ό,τι είχα. Ήθελα απλά να σας κάνω σοκολατάκια επειδή σας έχω κάνει μία φορά. Δεν ήθελα να σας γεμίσω με πολλά γλυκά, με σιρόπια, με φύλλα και αυτά. Δεν είναι η εποχή τους. Θέλουμε ωραία γλυκάκια, εύκολα, γρήγορα και ανάλαφρα. Κοιτάξτε τώρα μέσα πώς είναι αυτό το σοκολατάκι. Είναι σαν brownies. Εδώ κοιτάξτε. Το βλέπετε αυτό το πράγμα? Δεν υπάρχει, σας λέω. Είναι εξαιρετικό, είναι καταπληκτικό, μυρίζει φράουλα, γεύεσαι τη φράουλα. Είναι όλα τα λεφτά. Θέλω οπωσδήποτε κοινοποιήσεις πολλές. Θέλω εγγραφή γιατί είναι δωρεάν. Θέλω να με τρελαίνετε κάτω στα σχόλια γιατί είσαστε η καλύτερη μου παρέα. Θέλω οπωσδήποτε να τα δοκιμάσετε. Θέλω αυτή τη συνταγή, μην την προσπεράσετε έτσι. Θέλω τώρα να πάτε να τα δοκιμάσετε. Εδώ αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Είναι σοκολατάκι brownies. Το βλέπετε? Με γεύση φράουλα. Το μασκαρπόνε κάνει τα πάντα στα γλυκά μου. Η σοκολάτα γάλακτος, η φράουλα που βάλα μέσα, τα μπισκότα με τη φράουλα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Και τώρα θα σας κάνω και ένα ωραίο zoom για να τα ευχαριστηθείτε. Δικά σας με πολύ αγάπη. Τρέξτε να πάρετε τα υλικά τώρα.